Θα χρειαστούμε τη συμμετοχή. Πάμε, έλα, Μιλένα. Κύριε Κοφάντη, βλέπω, δε. Γιατί. Άμα χρειαστεί, θα παρέμβω και εγώ μετά. Θα δείξουμε την δεξιότητα αντιμετώπιση απελευθέρωση του αεραγωγού όταν έχουμε πνιγμονή από ξένο αντικείμενο. Είναι αυτό που λέμε, ο άνθρωπος πνίγεται. Λοιπόν, real. Βήχη. Δεν θα σταματώ. Εδώ για να σε βοηθήσω. Βήξε. Ενθαρρύνουμε τον άνθρωπο να βήξει. Όσο βήχει, σημαίνει ότι ο αέρας περνάει. Βήξε, παιδί μου. Μα βήχω, σταματάει να βήχει το θύμα. Να στην πλατούλα ή δεν κάνει. Όχι. Θα δείτε, γίνεται. Πλησιάζουμε το θύμα, το γέρνουμε μπροστά και ρίχνουμε 5 χτυπήματα με φορά μπροστά πάνω. Αφήστε με το φανάκι, εγώ να το κάνω. Εγώ, να σου τα ρίξω εγώ. Και κοιτάμε αν έχει απομακρυνθεί το ξένο αντικείμενο. Μπορούμε να το δείξουμε άλλη μια φορά με το χέρι, να γυρίσουμε λίγο πλάτη αν γίνεται. Πάμε, γίνεται λίγο. Ωραία, πάμε να αλλάξουμε. Okay. Ελάτε από πίσω εσείς να δείξουμε το χέρι ακριβώς γιατί έχει σημασία. Σε πραγματικές συνθήκες εννοείται δεν αφήνουμε ποτέ. Πάμε να το δείξουμε ξανά. Πάω να βήχω, έτσι. Έχει σταματήσει να βήχεις, έχει ξεκινήσει το πρώτο μέρος της δεξιότητας με τα 5 χτυπήματα στη μέση της οποπλάτης με φορά μπροστά πάνω. Πολύ ωραία. Χωρίς να απομακρύνουμε το σώμα μας από το σώμα του θύματος, το τυλίγουμε. Πάμε να γυρίσουμε πάλι στην κάμερα, παρακαλώ. Ναι. Πολύ ωραία. Μισό λεπτάκι. Πολύ ωραία. Το χέρι πάλι λίγο. Έχει μαγωθεί. Το δικό σας. Και κάνουμε 5 κοιλιακές όσεις. Κάνουμε αυτή την κίνηση με τα χέρια μας. Μία. Εξακολουθούμε. Το ξένο κοιτάμε συνέχεια εσύ κάτω το για να δούμε. Ο τρόπος που. Ο χειρισμός αυτός είναι αρκετά βίαιος, οπότε δεν γίνεται τώρα υπό κανονικές συνθήκες. Σκεφτείτε ότι έχουμε έναν άνθρωπο ο οποίος τόση ώρα δεν παίρνει κανονικές αναπνοές. Άρα εννοείται πως θα τον στηρίζουμε και περισσότερο. Το κορμί μας είναι κολλημένο πάνω του και χρησιμοποιούμε δύναμη. Τα χέρια αυτά να πούμε ότι είναι λίγο πιο κάτω από το διάφραγμα, έτσι. Ναι, πάνω από τον αφαλό. Πάνω από τον αφαλό, σχεδόν στο στομάχι. Συνεχίζουμε τη δεξιότητα. Μέχρι να απομακρυνθεί το ξένο αντικείμενο από το στόμα του θύματος. Να πούμε ότι δεν δίνουμε νερό. Γίνονται γρήγορα. Μα δεν μπορεί έτσι. Να πιει νερό. Ο άνθρωπος έχει κάτι και βήχει. Το λέω πιέσαι σε καμία νεράκι. Περίπτωση δεν του δίνουμε νερό. Επίσης, δεν του χτυπάμε την πλατούλα να ρευτεί. Θέλει έτσι. Όπως στα μορουδάκια που τους χτυπάμε. Είναι πολύ συγκεκριμένος ο τρόπος. Έτσι, τα ξέρω. Αν, εφόσον το αντικείμενο απομακρυνθεί, ο άνθρωπος ο οποίος δέχεται το χειρισμό αυτό θα πρέπει να επισκεφτεί νοσοκομείο και επαγγελματίες υγείας, γιατί είναι ένας βίαιος χειρισμός. Όπως σας είπα, εμείς αυτή τη στιγμή απλά το δείχνουμε χωρίς να ασκείται η κανονική πίεση κιόλας, έτσι, που ασκείται εκείνη τη στιγμή. Ναι. Μπορεί να τραυματιστούν πλευρά, έτσι. Θα τραυματιστεί. Πρέπει να βγει το αντικείμενο από το στόμα. Μας έχει να σωθεί η ζωή. Αυτό ακριβώς. Υπάρχει και ένα άλλο. Η έσκατη λύση σε τραχειοστομία, έτσι, αν το καταφέρω. Αλλά είναι η έσκατη λύση και μακάρι να μην φτάσει καλά, εκεί ποτέ. Είναι άλλο επίπεδο και δεν έχει να κάνει με τις πρώτες βοήθειες που μαθαίνει ο πολίτης, ναι. Και μπορεί να φανεί αποτελεσματικός. Μόνο γιατρός μπορεί να το κάνει. Πάμε να δείξουμε ανάνυψη. Τι θα δείξουμε. Λοιπόν, εφόσον δεν βγει το αντικείμενο, ναι. Αν βγει, είπαμε, τοποθετούμε. Είπαμε, δεν είπαμε. Τοποθετούμε το θύμα σε θέση ασφαλείας ή πλάγια θέση. Και τον προτρύνουμε να πάει στο νοσοκομείο ή το μεταφέρουμε εμείς. Στην δυσάρεστη περίπτωση όπου δεν απομακρυνθεί το αντικείμενο, άρα θα έχουμε και την κατάρρευση του θύματος, προχωράμε στην καρδιοαναπνευστική. Καταρρεύσεις εσύ τώρα. Δεν θα καταρρεύσει κανένα. Στην καρδιοαναπνευστική αναζωογόνηση, όπου αφού καλέσουμε σε βοήθεια, πρέπει να έρθει κάποιος να συνεχίσει, αφού ενημερώσουμε το ΕΚΑΒ, γυμνώνουμε το πάνω μέρος του θύματος. Τοποθετούμε τα χέρια μας στη μέση του θώρακα και ξεκινάμε συμπιέσεις. 1/3 κάτω το θωρακικό κλωβό. 32-30 θωρακικές συμπιέσεις, 2 εμφυσίες. 30 φορές δηλαδή πιέζουμε έτσι στο στέρνο. Ναι. Και εν συνεχεία δίνουμε 2 εμφυσίσεις. Αέρα, έτσι, αέρα. Ωραία, κλείνουμε τη μύτη, ανοίγουμε το στόμα. Βεβαίως. Και υπάρχουν μαντιλάκια προσώπου τα οποία μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε ώστε να μην ακουμπήσει καλά το στόμα μας. Καλά τώρα πια μαντιλάκια τώρα εκεί. Είμαστε πολύ ενημερωμένοι, βάζεις και εκείνη την ώρα. Ναι. Είμαστε πάρα πολύ ενημερωμένοι τα τελευταία χρόνια και λόγω της πανδημίας. Ο κόσμος γνωρίζει, έχει αρχίσει και προσέχει πάρα πολύ. Και συνεχίζουμε μέχρι να
ανανύψει το θύμα ή μέχρι να έρθει το ΕΚΑΒ ή μέχρι να μας φέρουν αυτό εδώ πέρα το μηχάνημα. Είναι απεινιδωτής, θα το δείξουμε. Αυτόματος εξωτερικός απεινιδωτής, όπου από τη στιγμή που το έχουμε, το τοποθετούμε στο στέρνο του θύματος. Αυτό και μπορεί να το έχουμε, αυτό. Να το έχει ιδιώτης. Μπορεί να το έχει οποιοδήποτε, υπάρχει σε αεροδρόμια. Υπάρχει σε λιμάνια, γήπεδα, σε δημοσιογήπεδα, σε αθλητικές. Θα έπρεπε, υπάρχει. Είναι λειτουργία, όπου είναι βλέπετε, σε τάση. Είναι εκπαιδευτικός. Είναι εκπαιδευτικός, άρα δεν λοιπόν, είναι σε τάση. Όχι, όχι, δεν θα πάθει κανένας τίποτα. Είναι μια παρεξήγηση αυτή. Θάλια, εντάξει. Ωραία. Πάμε, δεν τα καταφέρνουμε. Θάλια, πάμε να του βάλουμε τα... Λοιπόν, όλοι οι απεινιδωτές έχουν δύο... Μοιάζουν όλοι δύο πάνω κάτω και έχουν και δύο κουμπιά. Έτσι. On-off και το ένα με τον κεραυνό. Πριν το κάνουμε αυτό, πρέπει να ανοίξουμε τον απνίδωτη. Πάμε. Πατάμε το on-off παρατεταμένα. Δίνει οδηγίες για τα τον πάντα. Τον άνοιξα, θέλω να σας πω. Έτσι. Ναι. Έχει απάνω ο απνιδωτής. Σας μιλάει. Δίνει βήμα-βήμα οδηγίες για το τι θα κάνετε. Δεν υπάρχει. Τοποθετήστε τα δύο ηλεκτρόδια. Τοποθετήστε τα δύο ηλεκτρόδια σταθερά στο γυμνό στήθος, όπως φαίνεται στην εικόνα. Ωραία, για πάμε. Το μηχάνημα δεν θα προχωρήσει αν δεν κάνετε το πρώτο βήμα. Κάντε, κάντε. Το βάζουμε λοιπόν κάτω. Ωραία. Για να μας δώσει την επόμενη οδηγία. Εγγίζεται τον ασθενή. Ανάλυση καρδιακού ρυθμού. Ανιχνεύτηκε ρυθμός για απεινίδωση. Έχει προχωρήσει βέβαια εδώ ο απεινιδωτής. Για χορήγηση σοκ. Ορίστε. Εκεί. Δεν είναι όλη ρυθμή καρδιακή ρυθμή απεινίδωση. Δεν ακουμπάμε. Απομακρύνεστε. Μην αγγίζετε τον ασθενή. Πατήστε το κουμπί, να αγγίζετε τον ασθενή. Το σοκ ακυρώθηκε. Το κουμπί του σοκ δεν πήγε. Αργήσαμε να το πατήσουμε, γι' αυτό ακυρώθηκε. Να αγγίξετε τον ασθενή. Ξεκινήστε καρδιοπνευμονική αναζωογόνηση. Δίνει οδηγίες για τα πάντα. Είναι ίσως από τα πιο εύκολα μηχανήματα στη χρήση τους. Το κόστος διαφέρει ανάλογα με το μοντέλο της συσκευής. Γενικά όμως δεν έχει μεγάλη απόκληση μοντέλο από μοντέλο. Δίνει και ρυθμό το μηχάνημα σε περίπτωση που κάποιο. Έχει άγχος για το πόσο γρήγορα ή πόσο αργά πρέπει να το κάνει. Πάρα πολύ. Είναι πολύ βοηθητικό αυτό. Θα ζήσει τώρα. Και βέβαια θα ζήσει. Έχουμε κάνει ό,τι καλύτερο μπορούμε. Θα του δώσουμε τάση. Μόλις μας το ζητήσει. Δύο αναπνοές. Πάλι δύο αναπνοές. Μας δίνει οδηγίες. Είναι φοβερό αυτό που έγινε. Αυτό θα συνεχίσει μέχρι να το κλείσουμε. Ωραία. Ο περισσότερος κόσμος λόγω άγνοιας αγχώνεται. Και ενώ υπάρχουν τα μηχανήματα σε κάποιους χώρους, δεν το χρησιμοποιεί. Δίνει οδηγίες βήμα-βήμα για το οτιδήποτε κάνουμε. Δεν υπάρχει ο μύθος το ότι θα το πατήσω και θα ρίξει ρεύμα και θα πάθω εγώ τίποτα ή θα πάθει ο άνθρωπος κάτι. Δίνει ρεύμα μόνο εφόσον κάνει ανάλυση καρδιακού ρυθμού και αυτό κρίνεται απαραίτητο.